μεταφερθούμε στην Καρδίτσα, έξω από το χωριό Μαραθέα. Θα συναντήσουμε τον Γιάννη Ζιάκα. Γιάννη, πέφτουν βροχή καταγγελίες για αναχώματα που δεν άντεξαν και πλημμύρισαν χωριά, ενώ πλέον γίνεται πολύς λόγος και για την θωράκιση, για τα αντιπλημμυρικά έργα που δεν έγιναν. Ακριβώς, Ματίνα, εδώ στο χωριό Μαραθέα υπάρχουν πάρα πολλές καταγγελίες από τους κατοίκους για τα αντιπλημμυρικά έργα τα οποία έγιναν κοντά στους οικισμούς, που όμως όχι απλά δεν λειτουργήσαν, αλλά οδήγησαν στο να πλημμυρίσουν οι οικισμοί της Μαραθέας, το χωριό του Κόρδα τουλάχιστον. Αυτές είναι οι καταγγελίες των κατοίκων. Στο σημείο στο οποίο βρισκόμαστε για να καταλάβουμε, στο μέγα ρέμα, παράλληλο ρέμα του Πηνιού ποταμού, βρισκόμαστε σε ένα σημείο όπου υπάρχουν κάποιες αρδευτικές και κάποιες αντιπλημμυρικές πόρτες, υδραυλικές πόρτες, οι οποίες η δουλειά τους είναι να κατεβαίνουν όταν υπάρχει πολύ λίγο νερό και να οδηγούν αυτό το νερό στα αρδευτικά κανάλια ώστε να ποτίζονται οι γεωργικές εκτάσεις και να ανεβαίνουν όταν η ποσότητα του νερού είναι μεγάλη, εκτός αν κριθεί ότι πρέπει να γίνει εκτροπή του νερού. Οι καταγγελίες των κατοίκων λοιπόν αναφέρουν πως αυτές οι πόρτες έμειναν από ρεύμα, δεν υπήρχαν γεννήτριες, δεν λειτουργήσαν και το νερό εγκλωβίστηκε στο σημείο στο οποίο βλέπετε, πάνω σε μια γέφυρα η οποία έχει καταστραφεί ολοσχερός, και δεξιά και αριστερά το νερό βρήκε το δρόμο του, έφυγε από την κήτη του ρέματος και πλημμύρισε τόσο τις γεωργικές εκτάσεις που βρίσκονται εκατέρωθεν, όσο και τους οικισμούς που βρίσκονται κοντά. Πρέπει να πούμε ότι λίγα μέτρα από εδώ βρίσκεται και το φράγμα της Μαραθέας, και για το συγκεκριμένο αντιπλημμυρικό έργο υπάρχουν πολλές καταγγελίες που αφορούν την χρησιμότητα του έργου, καθώς όπως μας λένε το συγκεκριμένο φράγμα εκτρέπει το νερό προς τον Πηνιό ποταμό, ο οποίος όμως είναι έχει υψομετρική διαφορά από το ρέμα, είναι πιο ψηλά, οπότε όταν ο Πηνιός έχει πολύ νερό, όπως έγινε στην προκειμένη περίπτωση, το νερό απλά γυρνάει πίσω στο ρέμα και απειλεί ευθέως τα χωριά. Να θυμίσουμε ότι οι οικισμοί που βρίσκονται γύρω από τα συγκεκριμένα αντιπλημμυρικά έργα είναι οι οικισμοί που έπαθαν τις μεγαλύτερες, ίσως είναι ανάμεσα στους οικισμούς που έπαθαν τις μεγαλύτερες ζημιές εδώ στο νομό Καρδίτσας. Τώρα βλέπετε και στην εικόνα την κατεύθυνση στην οποία βρίσκεται ο οικισμός Μαράθεα, για να έχετε και μία χωροταξική άποψη του σημείου στο οποίο βρισκόμαστε. Αυτό που διαπιστώνουμε εμείς και αυτό που είδατε κι εσείς μέσα από την εικόνα είναι ότι και οι δύο πόρτες ήταν κατεβασμένες, λειτουργήσαν ως εμπόδιο για το νερό, και μπορείτε να δείτε και μέχρι ποιο σημείο στην συγκεκριμένη μεγάλη υδραυλική πόρτα έφτασε το νερό, από τα ίχνη της λάσπης, από τα φερτά υλικά, και δεν είναι το μοναδικό σημείο. Υπάρχουν πάρα πολλά σημεία στο νομό Καρδίτσας, κοντά στα χωριά που πλημμύρισαν, που είτε τα αναχώματα δεν άντεξαν την ταχύτητα και την ορμή του νερού και την ποσότητα και έσπασαν, ή υπάρχει και σειρά καταγγελιών όσον αφορά τη λειτουργία των αντιπλημμυρικών έργων και για την επάρκειά τους. Μάλιστα. Και Γιάννη, συνεχίζεις την αυτοψία στα αναχώματα, σε όλα αυτά που καταγγέλουν και οι κάτοικοι ότι δεν υπήρξαν ή δεν λειτουργήσαν.